Το παρόν βίντεο πραγματοποιείται στα πλαίσια του Ευρωπαϊκού Προγράμματος ΚΡΟΥ, που έχει ως στόχο του την δημιουργία ασφαλών χώρων εργασίας για νέους μέσω καινοτόμων πρακτικών. Είμαστε από την ΙΑΣΙΣ και συγκεκριμένα από το East at Work και ονομάζομαι Τσίγκαρη Γεστημανή και είμαι εκπαιδεύτρια ενηλίκων. Σύμφωνα με πρόσφατα δεδομένα, το 45% περίπου των εργαζομένων αναφέρουν ότι έρχονται αντιμέτωποι στην καθημερινότητά τους στον εργασιακό χώρο με ζητήματα που επηρεάζουν αρνητικά την ψυχική τους υγεία. Θα αναφερθούμε λοιπόν σε κάποια tips και συμβουλές που μπορούν να μας βοηθήσουν να αντιμετωπίσουμε τέτοιου είδους προβλήματα. Αρχικά, κάποιες δραστηριότητες που έχουν ως στόχο την αυτοφροντίδα μας είναι η σωστή άσκηση, η ισορροπημένη διατροφή, ένας σωστός ύπνος, είναι ο ποιοτικός χρόνος με τον εαυτό μας καθώς και με τους οικείους μας. Αν βλέπεις παρόλα αυτά ότι τα συμπτώματα δυσκολεύονται να υποχωρήσουν, μπορείς πάντοτε να απευθυνθείς σε ένα σύμβουλο ψυχικής υγείας και σε δομές που έχουν ως στόχο τους την ψυχική ενδυνάμωση των εργαζομένων.